των παιχνιδιών της σημερινής ημέρας, Άλεκ Μαρούντι. Είναι φθόνος και φιλονική. Αδα, δίπλα στο γήπεδο. Χτίζ μου το σκότος και θα λάμψει. Ένα στο μελωδικό. Τελευταίου τύπου μηχανή. Μπάρας. Σαν άνθρωπος που μπορεί. Και δημιουργούμε μοναδική. Κερδίζετε. Μερτά. Με αυτά και με αυτά. Κάτι μεταξύ μας δεν μπορεί. Σιγά με κορυφαίες ασφαλιστικές. Θυγατρικές εταιρείες με... Μία... Πληρώνουμε το δελτίο με την πρόγνωση για το... Και 6,98